γιατί μου λες ότι σε στεναχωρώ, είσαι πολύ παραπονιάρης. Είναι. Με απογοήτευσε. Με έχει συνηθίσει να κάνει πιο κεντρικά πράγματα. Και αυτό ήταν πολύ αναμενόμενο. Ε, τι να δω, τον ήθελα. Δηλαδή. άμα το σηκώνει το τραγούδι. Θα με τρελάνουν πραγματικά. Με θέλουν κεντρικό ή με θέλουν απλό. Να τα πούνε και στους στυλίστες μου δηλαδή. Αγάπη, γιατί είσαι στεναχωρημένος? Αφού θέλουν να μας χωρίζουνε. Ποιοι τρυφωνά μου, ποιοι? Οι δικοί μας. Οι γονείς μας. Πάντα όταν ερμηνεύω ένα κομμάτι, ενσωματώνομαι με το ρόλο. Δεν θα μπορέσουν οι γονείς μας να μας χαλάσουν τη ζωή μας. Θέλουν, δεν θέλουν, θα μας βάλουν βέρα. Βέρα με ένα ρο, βέρα με δύο ρο. Δεν θα ξεκολλήσω από σένα εγώ. Εβδομάδα με τη βδομάδα, ανάλογα με το τραγούδι, μπαίνω ακόμη και λίγο πιο βαθιά. Και πιο βαθιά. Γιατί μου βάζεις τη βέρα? Δεν κάνει πριν το γάμο να τη βάλουμε τη βέρα. Γιατί ποια είναι η βέρα? Μετά, μόλις θα παντρευτούμε. Και μου ορθιγούρι. Μόλις θα παντρευτούμε, μετά θα τη βάλουμε. Α, κατάλαβα. Ναι, μην χρωσουζέψουμε το πράγμα. Ναι. Και κάνει και το βαρύμαγκα τώρα. Τώρα θα γίνει σόου. Όντω σόου. Αυτό το τραγούδι είναι, με κάνει πολύ μάτσο, άγριο. Και ξέρεις τι, Τι. Θα βάλω και μουστάκι. Σόπα. Ναι. Γιατί? Γιατί στο τέλος ξερίζουν το γαμπρό. Ας υποδεχτούμε στη σκηνή τον Τρίφωνα και τη Χαρά. Αγάπη μου, γιατί είσαι στεναχωρημένος? Πώς να μην είμαι στεναχωρημένος, αφού θέλουν να μας χωρίσουν? Ποιοι, Τρίφωνα μου? Οι γονείς σου. Οι δικοί σου? Οι δικοί μου σε θέλουν. Είσαι το άστρο της αυγής για μένα. Και εσύ του κόσμου τα χρυσά για μένα. Δεν θα μπορέσουν οι γονείς μας να μας χαλάσουν τη ζωή μας. Θέλουν, δεν θέλουν, θα μας βάλουν βέρα. Δεν θα μπορέσουν οι γονείς μας να μας χαλάσουν τη ζωή μας. Θέλουν, δεν θέλουν, θα μας βάλουν βέρα. Αγαπώ και ζω μόνο για σένα. Δεν θα μπορέσουν οι γονείς μας να μας χαλάσουν τη ζωή μας. Θέλουν, δεν θέλουν, θα μας βάλουν βέρα. Δεν θα μπορέσουν οι γονείς μας να μας χαλάσουν τη ζωή μας. Θέλουν, δεν θέλουν, θα μας βάλουν βέρα. Χωρίσουμε θα χαθώ μια μέρα. Δεν θα μπορέσουν οι γονείς μας να μας χαλάσουν τη ζωή μας. Δεν θέλουν, θα μας βάλουν πέρα. Θέλουν, δεν θέλουν, θα μας βάλουν πέρα. Θέλουν, δεν θέλουν, θα μας βάλουν πέρα. Γεια σου ρε Χαρά. Γεια σου, Τρίφωνα μου. Νόντα, με το μπουζούκι σου έσκησε σήμερα. Έλα, αγάπη μου, κατέβα. Πόσο κατέβει, καλέ, πιάστη να. Πού να την πιάσω, καλέ. Να την. Κάτσε το μουστάκι, ρε Χαραμέλα. Πιάσε μαγκαζέ, κορτσάρα. Μπράβο. Μπράβο. Τι να
αυτό. Είδες, είδες που έχω. Είδες, είδες. Τέλειο. Βγήκε τραπικό. Το αντρικό. Σε παρακαλώ πολύ να το κρατήσεις σε όλη τη διάρκεια. Το αντρικό ή αυτό. Όχι, και τα δύο σε όλη τη διάρκεια της εκπομπής τώρα. Είναι τέλειο. Το αντρικό. Εντάξει. Ο Τρίφωνας και η Χαρά περιμένουν τα σχόλια της Κριτικής Επιτροπής. Αλλά πώς το διάλεξε το τραγούδι, για πείτε μας. Δεν το διάλεξα εγώ. Πες ότι μου βγάλεις την ψυχή σου, κριτές, για να το πεις. Εντάξει. Λίγο ξέρεις. Ότι το ήθελε ο Τρίφωνας. Δεν το ήθελε. Το ήθελα όχι. Από το TikTok, να ξέρετε. Γέλαγα στην αρχή, λέω ότι θα με βγάλει να κάνω. Αλλά εντάξει. Σ' άρεσα. Πάρα πολύ. Εντάξει. Νομίζω ότι... Ήσουν πολύ καλός. Μπράβο, Χαρά. Μου πάει αυτό το αντρικό, ρε παιδί μου. Ναι, ναι. Έλα, θα περάσω γρήγορα σκριτές, βλέπετε. Ναι. Τι μου στάκανε. Όχι, όχι. Άχι, μην την πειράξεις. Έλα, γύρνα εκεί να... Στο ρόλο, μέσα. Μέσα στο ρόλο. Ρίξε λίγο. Τι μου στάκανε αυτή, ρε. Βαριδονική, ρίξε λίγο. Άσε στα μάτια μου, είμαι σε πολλά σε κλέπια. Το βλέπω, ρε, το βλέπω. Λοιπόν, θα ξεκινήσω από τον κύριο Φασουλή. Αν μιλάμε για σοου, αυτό είναι. Αν μιλάμε για ένα μουσικό σοου, είναι αυτό που είδαμε σήμερα ακριβώς. Μπράβο. Δηλαδή ήταν πάρα πολύ ωραίο. Αυτά πρέπει να κάνεις. Με αυτόν τον τρόπο δε. Καλά, έφυγες 2-3 φορές από, το... από τη μελωδία. Εντάξει, αλλά αυτό το δύσκολο να μπει στο. Δεν θα μπορέσουν οι δικοί μα. Εκεί το πες πάντα τέλεια. Τσακ, μια χαρά. Και ύστερα, όλο το ύφος, όλα αυτά. Αυτό που λέμε ένα μουσικό σοου με χαρά, γέλιο και αυτά, είναι αυτό. Γιατί πριν ήταν άλλα, ήταν προς το καρναβάλι κάτι. Τώρα ήταν εξαιρετικό. Έχω και καρναβάλι. Λοιπόν, άστα πριν. Σας αγαπώ. Έλα, γύρνα στο παλιό, στο άλλο. Σε ποιο? Σε αγαπώ. Χαρά μου, προσοχή σε θέλω. Μα όλο δεν μ' άφηνες να χορέψω λίγο, ρε παιδί μου. Ναι, σε θέλω σούζα. Όταν τραγουδάω εγώ, δεν θα μιλάς. Αλλά... Το ρόλο που τον παίρνεις εγώ. Κότσο που τις έκανα όμως σήμερα. Μπράβο. Όχι το δαχτυλάκι, εκεί, στο ρόλο. Μου φεύγει, ρε παιδί μου. Μου φεύγει λιγάκι. Δεν την έντυσες όμως. Δεν την έντυσες όπως την εποχή. Δεν την έντυσες όπως την εποχή ανάλογα. Πες τα, κύριε Φασουλή μου, πες τα. Έπρεπε να φορέσει κάτι ανάλογο με σένα. Έκανε τις πρόβες της και κόντευσε ένα πάθι τέτοιο. Πώς το λένε, Πανικό. Πανικό. Δεν της έμπαινε το φόρεμα. Της λέω, Χαρά μου, έφαγες. Έφαγες το πάθι. Σούζιτρος. Ναι, σούζιτρος που ξέπλεσε. Πες τα τώρα. Απολογήσου. Α, στα, θα πάρουμε βέβαια. Γιατί κοιτάς εμένα. Δεν κοιτάει, ντρέπεται να σας κοιτάξει. Δεν πάει στην εποχή, δεν πάει στην εποχή. Δεν πάει στην εποχή και δεν είναι δίπλα του. Είναι μια άλλη εποχή. Εντάξει. Θα το πω στη στυλίστριά μας, τη Μαρία, αγάπη μου. Βίκυ, πες λίγο για το μουστάκι του, σε παρακαλώ. Εντάξει, Τρίφωνα, πόσο γέλασα που πήγε παιδί μου να σου φύγει να το φας 2-3 φορές. Δεν μου ξεκόλλησε. Φτύς τον άντρα από μέσα σου. Μ' αρέσατε πάρα πολύ. Συμφωνώ απολύτως με ό,τι είπε ο Σταμάτης. Συν δεν είπε, βέβαια, συγγνώμη, παιδιά. Ναι. Δεν είπα για τη Χαρά η οποία το ξέσκησε το τραγούδι. Ήσουν ναι. Καταπληκτική. Ναι. Ευχαριστώ πολύ. Καταπληκτική, Χαρά. Καταπληκτική. Του άντρα του Πολαβαρή, μην του μιλάτε και πολύ. Πάλι το δαχτυλάκι πετάγεται. Το δαχτυλάκι το αδέρφη. Είχανε και νυχάκι. Είχανε το δαχτυλάκι, υπήρχε. Το δαχτυλάκι υπήρχε με νυχάκι. Γιατί καθαρίζανε διάφορα μέσα. Έλα! Αρχίζανε από τα αυτή και καταλήγανε στον δόντι. Έλα! Πάμε. Μ' αρέσατε πάρα πολύ και θεωρώ πολύ σωστή την επιλογή του αγοριού μου. Για μένα, λέει. Μπα, να τα ξεκαθαρίζουμε. Έχεις και γυναίκα, Νίκο. Μάλιστα. Α, ναι. Ζηλεύεις. Ζηλεύω. Καλεφεύγει το μουστάκι. Απορρίσαμε. Τώρα πέφτει από την άλλη το μουστάκι. Όχι, από εκεί, από εκεί. Δεν πειράζει, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Τίποτα αγάπη, για το μουστάκι φεύγει μια από εδώ, μια από εκεί. Δέσποινα, πώς τα είδες τα παιδιά? Υπέροχος. Υπέροχος. Τρίφωνα. Φανταστικό. Σίγουρα. Ναι, σίγουρα. Γιατί να δεν της αρέσει η Δέσποινας. Γιατί θα σου πω. Όταν προσεγγίζω χαρακτήρες έτσι λίγο, τσινάς. Μία φορά, Χριστιανέ μου, σου είπα, για το μαλλί και στο παραδοσιακό πάλι τα ίδια. Τα κρατάει, όχι, πρόσεξε τώρα. Το ίσνα δεν φαινόταν καθόλου ότι το κορόιδευες. Φαινόταν ότι θέλεις να μπεις μέσα στο ρόλο αυτό, το συγκεκριμένο του τραγουδιού και ήσουν ασυνεπής, ήσουν σοβαρός, ήσουν πάρα πολύ καλός. Τρομερό, να δεις ότι αυτή στο επόμενο επεισόδιο θα σε βάλει να ξουρίσει και το μουστάκι, ένα που το θυμάσαι αυτό. Όχι, αυτό το επεισόδιο θα γίνει. Φέρ' το εδώ, φέρ' το εδώ.
Πάει το μουστάκι! Όχι, ρε παιδιά, όχι! Άντρας χωρίς μουστάκι γίνεται! Αυτός είναι ο Τρίφωνας! Ορίστε μας. Λοιπόν, και θέλω πραγματικά να δώσω συγχαρητήρια στη Χαρά, γιατί έχεις περάσει από το τσουνάμι που λέγεται Τρίφωνα Σαμαράς και προσαρμόζεσαι χωρίς να παθαίνεις τίποτα, βγαίνεις αλόβητη από οποιαδήποτε τρέλα, οτιδήποτε του έρχεται του δεν Τρίφωνα. Δεν μπορείς να φανταστείς, Δέσποινα, δεν μπορείς. Στέκεσαι υπέροχα, μπράβο σου Χαρά, μπράβο σου, ήθελα να σου το πω... Χαρά στο κουράγιο σου. Τ' άκουσες πάλι, ρε Μαγκιόρισα, τ' άκουσες. Να σου πω, Τρίφωνα, τον καφέ πώς τον πίνεις. Δαρύκια σήκωτο. Έτσι σε θέλω, αγόρι μου. Λοιπόν, Μαρία. Ήσασταν πάρα πολύ καλοί. Ήταν ένα σκηνικό, το υποστηρίξατε θαυμάσια. Είδαμε ακριβώς αυτό που λέει το τραγούδι. Ακόμη και ο τρόπος που χτένισε στη Χαρά, πέρα από την ερμηνεία σου, το πόσο υποστήριξε το τραγούδι σου. Εμένα μου φάνηκε σωστός, γιατί μ' άρεσε σε όλο. Τη χτένισε σίξτης. Ήταν ακριβώς μέσα στην εποχή. Μπορεί το κοστούμι να μην ταιριάζει. Και το κάνεις πάρα πολύ καλά. Το υποστηρίξατε και δυο καλά. Η Χαρά πραγματικά τέλειωσε και ήθελα να την ακούσω κι άλλο. Μου άρεσε τόσο πολύ. Σε ευχαριστήθηκα. Ήταν λίγο Χαρά μου. Ήθελα λίγο ακόμα τη φωνή σου. Με αυτά τα γυρίσματα. Έπρεπε να τραγουδήσει ο Τρίφωνας. Ναι. Ήσουν συγκλονιστική. Νομίζω δεν σε έχω ευχαριστηθεί περισσότερο σε τραγούδι φέτος εδώ. Θέλω κι άλλο από τη Χαρά τέτοιο. Μπράβο σας, παιδιά. Έρχεται. Λαϊκό κι άλλο. Έρχεται, λοιπόν, να ξέρετε. Εντάξει. Ένα τέτοιο όμως, λοιπόν, ναι, έχω στο μυαλό μου. Μην βιάζεστε. Λοιπόν, ας περάσουμε στη βαθμολογία, γιατί έχω να κάνω και ένα σχόλιο αφού ακούσω τους βαθμούς όμως πρώτα, για να είμαι σίγουρος ότι θα είναι... δεν θα σας επηρεάσουν. Ναι. Για πάμε, ρε. Λοιπόν, Βίκη. 8. Πήραμε και 8. Βάου. Σταμάτη. 8. Δέσποινα. Χριστούγεννα για σένα. 8. Μπράβο, δεν το πιστεύω. Μαρία. 8. Αυτή δεν είναι 32 βαθμούς, παιδιά. Μπράβο, πρώτη φορά. Ναι. Πάντως εγώ δεν έχω ξαναδεί μάγκα με μάσκαρα. Αυτό ήθελα να πω. Ήθελα να περάσουν οι βαθμοί. Πάμε. Περάσουν, παιδιά, παιδιά.